Πάμε τώρα, κυρίες και κύριοι, στην άλλη φοβερή ιστορία που έχει να κάνει με το ίντερνετ και με όλους τους κινδύνους που κρύβει, ειδικά για τα παιδιά. Θα δείτε λοιπόν την ιστορία μιας μητέρας η οποία βρήκε στο ίντερνετ, στο Facebook συγκεκριμένα, ένα βίντεο που δείχνει την 12χρονη κόρη της, εδώ στην Ελλάδα είναι όλα αυτά, σε ερωτικές περιπτύξεις με ένα 16χρονο. Μπροστά στο σοκ της ζωής της βρέθηκε μια μητέρα όταν έκπληκτη είδε στο Facebook βίντεο με τη 12χρονη κόρη της, μαθήτρια της 6ης Δημοτικού, να έρχεται σε ερωτική επαφή και μάλιστα παραφύση με ένα 16χρονο αγόρι. Χωρίς να χάσει χρόνο, η μητέρα του μικρού κοριτσιού πηγαίνει στην ασφάλεια Αττικής και καταγγέλει ότι διακινείται βίντεο πορνογραφικού υλικού με πρωταγωνίστρια την κόρη της. Το βίντεο, το οποίο κατάσχεσε η ίδια από το σπίτι του 16χρονου, άφησε εμβρόντιτους τους αστυνομικούς, οι οποίοι δεν πίστευαν στα μάτια τους. Στη σοκαριστική υπόθεση που αποκάλυψε το e-ρεπορτάζ και έκανε το γύρο του διαδικτύου, πρωταγωνιστές είναι, εκτός από το 12χρονο κορίτσι και τον 16χρονο, άλλοι 5 ανήλικοι, μεταξύ των οποίων ένα άλλο 16χρονο αγόρι που βιντεοσκοπούσε την ερωτική συνέβρεση, 2 ανήλικες φίλες της και ένας 14χρονος. Μετά την καταγγελία της μητέρας, αμέσως η αστυνομία κινητοποιείται και συλλαμβάνει τα ανήλικα αγόρια. Σοκαριστική ήταν η κατάθεση της 12χρονης ενώπιον των αστυνομικών, η οποία περιέγραψε τι ακριβώς έγινε με τον 16χρονο μαθητή λυκείου που τον κάλεσε στο σπίτι της όταν έλειπαν οι γονείς της. Μιλούσαμε ερωτικά στο Facebook. Πριν από περίπου 3 εβδομάδες κανονίσαμε να έρθει στο σπίτι μου να κάνουμε σεξ. Δέχθηκαν να έρθουν μαζί του και 3 φίλοι του, ενώ κάλεσα και πήγε και η φίλη μου με τη μικρή της αδελφή και κάθισαν όλοι στο σαλόνι. Όπως φέρεται να είπε στους αστυνομικούς, ο 16χρονος την οδήγησε στο δωμάτιό της και ασέλγησε παραφύση με δική της θέληση, ενώ την ερωτική συνέβρεση παρακολουθούσαν και οι φίλοι του. Ακόμα πιο σοκαριστική όμως είναι η κατάθεση της φίλης της, η οποία βρισκόταν εκείνο το βράδυ στο σπίτι της 12χρονης. Είχαμε πάει σε καφετέρια των Δυτικών Προαστίων και στη συνέχεια πήγαμε στο σπίτι της 12χρονης, γιατί έλειπαν οι γονείς της. Κάποια στιγμή, ο 16χρονος με την 12χρονη μπήκαν στο δωμάτιό της. Εκεί τους είδα να φιλιούνται. Το είπα και στους άλλους στο σαλόνι και τα αγόρια μπήκαν και αυτά μέσα στο δωμάτιο. Οι αστυνομικοί σοκαρίστηκαν όταν την άκουσαν να λέει ότι ο ένας από τους φίλους τους αυνανιζόταν και οι άλλοι 2 παρακολουθούσαν από το διπλανό κρεβάτι. Όπως είπε στη συνέχεια, πήρε την ανήλικη αδελφή της και έφυγαν από το σπίτι, ενώ πληροφορήθηκε για τη διαρροή του βίντεο στις 28 Φεβρουαρίου από μια άλλη ανήλικη κοπέλα, η οποία το εντόπισε στο Messenger. Τα ανήλικα αγόρια οδηγήθηκαν στον εισαγγελέα για αποπλάνηση παιδιού που δεν έχει συμπληρώσει τα 12 έτη, παραγωγή, διανομή και κατοχή υλικού παιδικής πορνογραφίας και έχουν παραπεμφθεί σε ανακριτή ανηλίκων. Πολλωστή φορά, κυρία Δασκαλάκη. Κυρία Μάγδα Δασκαλάκη, κοντά μας, καλησπέρα. Καλησπέρα. Ψυχολόγος για. Είναι σοκαριστικό αυτό που ακούμε. 12χρονο. 12χρονο, 16χρονο σε ένα σπίτι μαζί, ερωτικές συνευρέσεις. Από πού να αρχίσουμε? Στέκομαι στο Facebook πρώτα απ' όλα. Δηλαδή, όλη αυτή η ιστορία με κάποιο τρόπο βάζει το ερώτημα. Ωραία, τι κάνει ο γονιός? Λοιπόν, τα τελευταία δεκαετία έχω παρατηρήσει ότι λίγο η ελληνική οικογένεια, επειδή οι ρυθμοί έχουν αλλάξει πάρα πολύ, τα παιδιά μεγαλώνουν μόνα τους στα δωμάτια. Και ο αδερφός, η μητέρα, είναι η ταμπλέτα και το κινητό. Εμείς, μια γενιά, 2 γενιές πίσω, είχαμε το λεύκομα σαν μια ακραία... Το εξομολογητής μας ήταν το λεύκομα, γραπτά. Τώρα εδώ τα παιδιά βρίσκουν ό,τι θέλουν. Έχουν όλη τη γη, όλους τους ειδικούς, όλες τις πληροφορίες στα χέρια τους. Στην εφηβεία τα παιδιά έχουν... Να σας βάλω όμως ένα ερώτημα. Τα παιδιά αντιδρούν. Αν πας να ελέγξεις, αν πας να ρωτήσεις, αν πας να ζητήσεις πληροφορίες, αντιμετωπίζεις πάντα ένα τείχος αντίδρασης. Το ξέρουμε όλοι οι γονείς ότι σημαίνει. Σωστά. Άρα δεν πάμε εκεί. Πώς πάει αυτό? Εκεί είναι το τέλος. Δεν πάω από το τέλος, πάω από την αρχή. Όταν οι γονείς για να χαζέψουν τα παιδιά τους, συγγνώμη για το χαζέψουν, για να απασχολήσουν τα παιδιά τους 2-3 ετών, είναι με ένα κινητό στα χέρια. Εγώ στα 15 δεν μπορώ να του πω, σε παρακαλώ παιδί μου μην ασχολείσαι με την ταμπλέτα και έλα να μιλήσουμε. Πλέον έχει χτιστεί το παιδί. Πρέπει από η σύγχρονη γενιά, τώρα οι γονείς είναι πολύ ενήμεροι, γνωρίζουν την τεχνολογία. Θα πρέπει από πολύ μικρές ηλικίες να τους πούμε ότι αυτό είναι ένα εργαλείο, ένα μέσο, δεν είναι η προσωπικότητά τους, δεν είναι ο καθρέφτης τους. Τι χρήση πρέπει να κάνουν, πόσοι κίνδυνοι υπάρχουν. Εδώ η κοπέλα, το κορίτσι 12χρονη, νόμιζε ότι ήταν με τους φίλους της μαζί και είχε απόλυτη εμπιστοσύνη. Όμως
αυτό που της συνέβη από τους φίλους της. Δεν πρέπει να έχουν καμία εμπιστοσύνη σε κανέναν, δυστυχώς. Και ειδικά σε αυτές τις ηλικίες. Ο έφηβος έχει μια. Ποιο είναι το χαρακτηριστικό του εφήβου? Την έχουμε περάσει όλοι. Είναι η ανασφάλειά μας. Δεν ξέρουμε αν είμαστε ωραίοι, δεν ξέρουμε αν θα γίνουμε πετυχημένοι. Και ταυτόχρονα η παρόρμηση. Και αυτός είναι πολλές φορές ένας συνδυασμός. Είναι η έκρηξη των ορμονών και η έλλειψη της κριτικής ικανότητας και της λογικής. Ακριβώς. Που με κάνει εκείνη τη στιγμή απλά να πράττω και να κάνω πράξεις οι οποίες θα μου κάνουν τι? Θα με διαχωρίσουν από τους υπόλοιπους συνομήλικους. Γιατί έχω ανάγκη εγώ ως έφηβος 15 χρονών να ξεχωρίσω. Και πώς θα ξεχωρίσω? Πάρα πολύ δυστυχώς βία, για να κάνω ένα μεγάλο μπαμ. Για να πούν οι άλλοι, α, το έκανε αυτός, άρα εμείς είμαστε υπό αυτόν. Και ποιο είναι το βασικό εργαλείο του έφηβου πλέον για να κάνει την πράξη του κοινή και γνωστή? Δυστυχώς το Facebook. Γιατί έτσι έχει πολύ άμεσα και γρήγορα μεγάλη επιτυχία σε αυτό που θέλει να πράξει. Ενημέρωση, οι γονείς πλέον είναι ενήμερη η νέα γενιά. Κυρία Δασκαλάκη, σας ευχαριστώ πολύ. Πραγματικά. Πιο σοκαριστική όμως είναι η κατάθεση της φίλης της, η οποία βρισκόταν εκείνο το βράδυ στο σπίτι της 12χρονης. Είχαμε πάει σε καφετέρια των Δυτικών Προαστίων και στη συνέχεια πήγαμε στο σπίτι της 12χρονης, γιατί έλειπαν οι γονείς της. Κάποια στιγμή, ο 16χρονος με την 12χρονη μπήκαν στο δωμάτιό της. Εκεί τους είδα να φιλιούνται. Το είπα και στους άλλους στο σαλόνι και τα αγόρια μπήκαν και αυτά μέσα στο δωμάτιο. Οι αστυνομικοί σοκαρίστηκαν όταν την άκουσαν να λέει ότι ο ένας από τους φίλους τους αυνανιζόταν και οι άλλοι δύο παρακολουθούσαν από το διπλανό κρεβάτι. Όπως είπε στη συνέχεια, πήρε την ανήλικη αδελφή της και έφυγαν από το σπίτι, ενώ πληροφορήθηκε για τη διαρροή του βίντεο στις 28 Φεβρουαρίου από μια άλλη ανήλικη κοπέλα, η οποία το εντόπισε στο Messenger. Τα ανήλικα αγόρια οδηγήθηκαν στον εισαγγελέα για αποπλάνηση παιδιού που δεν έχει συμπληρώσει τα 12 έτη, παραγωγή, διανομή και κατοχή υλικού παιδικής πορνογραφίας και έχουν παραπεμφθεί σε ανακριτή ανηλίκων. Πολλωστή φορά, κυρία Δασκαλάκη. Κυρία Μάγδα Δασκαλάκη, κοντά μας, καλησπέρα. Καλησπέρα. Ψυχολόγος, για να σας βάλω όμως ένα ερώτημα. Τα παιδιά αντιδρούν. Αν πας να ελέγξεις, αν πας να ρωτήσεις, αν πας να ζητήσεις πληροφορίες, αντιμετωπίζεις πάντα ένα τείχος αντίδρασης. Το ξέρουμε όλοι οι γονείς ότι σημαίνει. Σωστά. Άρα δεν πάμε εκεί. Πώς πάει αυτό? Εκεί είναι το τέλος. Δεν πάω από το τέλος. Πάω από την αρχή. Όταν οι γονείς για να χαζέψουν τα παιδιά τους, συγγνώμη για το χαζέψουν, για να απασχολήσουν τα παιδιά τους 2-3 ετών, είναι με ένα κινητό στα χέρια. Εγώ στα 15 δεν μπορώ να του πω, σε παρακαλώ παιδί μου, μην ασχολείσαι με την ταμπλέτα και έλα να μιλήσουμε. Πλέον έχει χτιστεί το παιδί. Πρέπει από η σύγχρονη γενιά, τώρα οι γονείς είναι πολύ ενήμεροι, γνωρίζουν την τεχνολογία. Θα πρέπει από πολύ μικρές ηλικίες να τους πούμε ότι αυτό είναι ένα εργαλείο, ένα μέσο, δεν είναι η προσωπικότητα τους, δεν είναι ο καθρέφτης τους. Τι χρήση πρέπει να κάνουν, πόσοι κίνδυνοι υπάρχουν. Εδώ η κοπέλα, όχι κοπέλα, το κορίτσι 12χρονη, νόμιζε ότι ήταν Στη σοκαριστική υπόθεση που αποκάλυψε το e-ρεπορτάζ και έκανε το γύρο του διαδικτύου, πρωταγωνιστές είναι εκτός από το 12χρονο κορίτσι και τον 16χρονο, άλλοι 5 ανήλικοι, μεταξύ των οποίων ένα άλλο 16χρονο αγόρι που βιντεοσκοπούσε την ερωτική συνέβρεση, 2 ανήλικες φίλες της και ένας 14χρονος. Μετά την καταγγελία της μητέρας, αμέσως η αστυνομία κινητοποιείται και συλλαμβάνει τα ανήλικα αγόρια. Σοκαριστική ήταν η κατάθεση της 12χρονης ενώπιον των αστυνομικών, η οποία περιέγραψε τι ακριβώς έγινε με τον 16χρονο μαθητή λυκείου που τον κάλεσε στο σπίτι της όταν έλειπαν οι γονείς της. Μιλούσαμε ερωτικά στο Facebook. Πριν από περίπου 3 εβδομάδες κανονίσαμε να έρθει στο σπίτι μου να κάνουμε σεξ. Δέχθηκαν να έρθουν μαζί του και 3 φίλοι του, ενώ κάλεσα και πήγε και η φίλη μου με τη μικρή της αδελφή και κάθισαν όλοι στο σαλόνι. Όπως φέρεται να είπε στους αστυνομικούς, ο 16χρονος την οδήγησε στο δωμάτιό της και ασέλγησε παραφύση με δική της θέληση, ενώ την ερωτική συνέβρεση παρακολουθούσαν και οι φίλοι του. Ακόμα. Είναι σοκαριστικό αυτό που ακούμε. 12χρονο. 12χρονο, 16χρονο σε ένα σπίτι μαζί, ερωτικές συνευρέσεις. Από πού να αρχίσουμε? Στέκομαι στο Facebook πρώτα απ' όλα. Δηλαδή, όλη αυτή η ιστορία με κάποιο τρόπο βάζει το ερώτημα. Ωραία, τι κάνει ο γονιός? Λοιπόν, τα τελευταία δεκαετία έχω παρατηρήσει ότι λίγο η ελληνική οικογένεια, επειδή οι ρυθμοί έχουν αλλάξει πάρα πολύ, τα παιδιά μεγαλώνουν μόνα τους στα δωμάτια. Και ο αδερφός, η μητέρα, είναι η ταμπλέτα και το κινητό. Εμείς μια γενιά, 2 γενιές πίσω είχαμε το λεύκομα σαν μια ακραία... Το εξομολογητής μας ήταν το λεύκομα, γραπτά. Τώρα εδώ τα παιδιά βρίσκουν ό,τι θέλουν. Έχουν όλη τη γη
όλους τους ειδικούς, όλες τις πληροφορίες στα χέρια τους. Στην εφηβεία τα παιδιά έχουν... Πάμε τώρα, κυρίες και κύριοι, στην άλλη φοβερή ιστορία που έχει να κάνει με το ίντερνετ και με όλους τους κινδύνους που κρύβει, ειδικά για τα παιδιά. Θα δείτε λοιπόν την ιστορία μιας μητέρας η οποία βρήκε στο ίντερνετ, στο Facebook συγκεκριμένα, ένα βίντεο που δείχνει την 12χρονη κόρη της, εδώ στην Ελλάδα είναι όλα αυτά, σε ερωτικές περιπτύξεις με ένα 16χρονο. Μπροστά στο σοκ της ζωής της βρέθηκε μια μητέρα όταν έκπληκτη είδε στο Facebook βίντεο με τη 12χρονη κόρη της, μαθήτρια της 6ης Δημοτικού, να έρχεται σε ερωτική επαφή και μάλιστα παραφύση με ένα 16χρονο αγόρι. Χωρίς να χάσει χρόνο, η μητέρα του μικρού κοριτσιού πηγαίνει στην ασφάλεια Αττικής και καταγγέλει ότι διακινείται βίντεο πορνογραφικού υλικού με πρωταγωνίστρια την κόρη της. Το βίντεο, το οποίο κατάσχεσε η ίδια από το σπίτι του 16χρονου, άφησε εμβρόντιτους τους αστυνομικούς, οι οποίοι δεν πίστευαν στα μάτια τους.